Είσαι ένα στρογγυλό μηδέν, είσαι μηδέν, είσαι ένα στρογγυλό μηδέν, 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 αξία μετρημένη. Έλα, πάμε. Αξία μετρημένη πόσο κι αν πολλαπλασιαστεί, πάντα μηδέν πομένη. Πάμε! Άιντε! Ορμάτε πίστα λέμε! Ας μαμουκάκι! Ένα μηδέν σε γνώρισα. Ένα μηδέν σε γνώρισα και πίστεψα θα αλλάξεις. Μα το μηδέν είναι μηδέν όπως κι αν το κοιτάξεις. Μεγάλη επιτυχία. Έβαλα δίπλα από το μηδέν μια σου φωτογραφία κι είστε σε όλα όμοιες, η διαφορά καμία. Μα καμία όμως. Στο 10 κοπελιά μου, στο 10 της αγάπης μας είμαι εγώ είμαι το ένα. Και εσύ αξία σταθερή μηδέν χωρίς εμένα. Να σταθερά. Πήγε και βρήκε έναν λεφτά και ζει εδώ κοντά του. Και χάθηκε σαν το μηδέν μες στα μηδενικά του. Ένα μηδέν γεννήθηκες και πίστεψα θα αλλάξεις. Στη ζωή μηδέν ήταν και οι πράξεις. Όλα ζήρω, όλα. Δεν φτάσεις εσύ που έφυγες, ευθύνες δεν σου ρίχνω. Φταίω εγώ που αγαπώ τη σκουπίδι βρίχνω. Έτσι. Δεν σ' έκανα εγώ μηδέν, τίποτα ήσουνα ήδη και μου μεταμορφώθηκες από μηδέν σκουπίδι. Έτσι μπράβο να χαρώ εγώ μορφιές έτσι. Άγια εγώ μου τη στήσω. Σε χρειάζομαι, σε θέλω, σε χρειάζομαι, σε αγαπώ και λιώνω. 4 συναισθήματα κι όλα για σένα μόνο. Όταν κοπέλη κάποτε δικό σου θα γεννήσεις,
Θέλω το παραμύθι μας ρε να πεις να το κοιμήσεις. Παντρεύτηκε και χώρισε, γι' αυτό στενοχωρούμε. Εγώ ήθελα να τη μισώ κι όχι να τη λυπούμε. Έτσι καλά η τσάκη παιδί μου. Από τώρα μωρέ. Άστος να λένε για νεκρούς, για χάρους και θανάτους. Εγώ μωρό μου στην καρδιά σ' έχω, στους αθανάτους. Εκεί πάνω να σου πω και για στα θανάτους να ρωτώ κοντά. Στο καβό ή πάνω ψηλά. Γεια σου Λίτσα! Αν ήταν η κοπελιά μου, αν ήταν ενθουσιασμός που νιώθω εγώ για σένα, δεν θα έλεγα το σ' αγαπώ με μάτια δακρυσμένα. Δακρύζουνε τα μάτια μου όταν με συναντήσω. Φαντάζομαι σε είτε στάδιο είμαι ή είμαι σε τζιμιλήσω. Σπεδέρα, η ομορφιά στον άνθρωπο δεν είναι. Η ομορφιά μου αρέσει στον άνθρωπο χαγιωτάκι, δεν είναι η ομορφιά του. Μα είναι τα αισθήματα που έχει στην καρδιά του. Και παλιά θυμάμαι λέγαμε ίσως και μερικά ευρώ που έχει στην τράπεζά του. Τώρα πάντα. Να φύγεις, να μην ξαναρθείς πίσω, να μην γυρίσεις. Γιατί έχεις ψυχολογικά προβλήματα να λύσεις. Πάρα πολλά. Φύγε. Εγώ δεν είμαι χριστιανός, είμαι ειδωλολάτρης. Γιατί πιστεύω για Θεό τα μάτια μιας αγάπης. Πήγα να ανάψω ένα γερί στην εκκλησιά για μένα. Μα πάλι το μετάνιωσα και τα άναψα για σένα. Τι άλλο θέλεις ρε, τι άλλο πιο πολύτιμο ήθελες να σου δώσω από τη φτωχή μου την καρδιά που σ' αγαπούσε τόσο. Πάντα για να σε χώρο θα το πω. Πριν έρθω εδώ, πήγα να ανάψω ένα κερί. Πήγα να ανάψω ένα κερί στην εκκλησιά, μωρό μου, για σένα. Μετά θυμήθηκα διάφορα. Όμως, πήγα να ανάψω ένα κερί στην εκκλησιά για σένα. Και λέω εγώ, πρώτα πας στο διάολο. Και θα άναψα για μένα. Καλά δεν έκανα. Ωραιότατα. Σιγά που σε κάνω και κερί. Ζωή δεν είναι να ξυπνάς και να κοιμάσαι πάλι. Ζωή είναι να σε ξυπνητός όταν κοιμούνται οι άλλοι. Έλα, έλα. Καλώς το κοπέλι.
ζωή όποιος την πεθυμίσει, να έρθει πια μπρος για να του πω η Ιταλογιός θα ζήσει. Γεια σου Μιχαλιό, τηγιά δεν λέμε, όπως είμαστε. Θα χαίρομαι όταν γρικό, θα χαίρομαι όταν γρικό. Καραβόβρης είναι αυτό. Θα χαίρομαι όταν γρικό, πως είσαι ευτυχισμένη.